Θα μάθω τώρα. Κάτι σε παίρνει. Σάκη ρε μαλάκα. Εγώ είμαι. Με παίρνει. Σε παίρνει και σε σηκώνει κιόλας. Πάρε φίλε. Τι θα κάνουμε τώρα ρε παιδιά. Πάρε βαθιά, πάρε βαθιά. Βαθιά. Γιαράκι μου πως έχεις ώρα. Γουστάρω, γουστάρω. Αφού πάρε, μαλάκα, πάρε και εσύ. Ωραία μαλάκα με ποιο κιλόσα. Κάμε σε ένα τρέξιμο. Δεν ξέρω, είσαι το στέλνει, δεν ακούγεται τόσο. Σαν Τώρα ακούγεται. Έχεις παράξει τη φωνή. Σου χάνει. Εμένα πάει καλά. Άφιλε σαν εμένα δεν πάει. Παπα φίλε. Είναι τέλειο. Τι γελά τώρα. Έλα Γιώργο, σειρά σου. Μετά σειρά σας είναι. Παπα καλά μιλάμε μαλάκα. Μην κρύβεσαι πίσω από τα μπαλόνια. Καλά μιλάμε, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί γελάνε από πίσω τώρα, εντάξει. Τέλειος. Αυτό είναι λίγο, δεν πιάσει. Μην μας συντονίζουν τους παίκτες μου. Πάμε παιδιά. Εντάξει. Είναι λίγο μέρα, αλλά δεν κάνω. Κάτσε να δείξω το δικό μου. Τέλειο. Ρίξε ρε καλό. Βασικά κάτσε, το μου είπα αυτό. Βασικά ξέρεις τι πρέπει να δοκιμάζεις, να μιλάς σαν αδερφή. Γεια σου παιδιά. Αυτό να λύσω. Όχι και να λύσω, να πήγες κατά εννοώ. Κι εγώ ένα θέλω να κρατήσω για τον net. Για το ΑΙΔΑ. Και τον έδε. Όχι, δεν σου πω. Συγγνώμη λίγο, μου προσέχετε τώρα. Δεν ριζόμαστε από κάπου. Αναριζόμαστε από κάπου. Στα κορίτσια, στα κορίτσια. Μαλάκα. Συγγνώμη. Το ιδανικό τέλος της παραδιάς θα ήταν. Είδες πρέπει να μιλάει έτσι χωρίς κάποιο Το παίρνω το παπά, συνήθεια. Συγγνώμη φίλε, γνωριζόμαστε από κάπου. Ακόμα καλύτερα, φέρνει. Κουστάρω. Ωραία φίλε. Είστε ρε μαλάκα, πες μέσα. Δεν θα ακούγεται. Κάτσε να κλείσεις πολύ και σου. Τώρα μισό. Ετοιμάστε παρακαλώ τα εισιτήριά σας για έλεγχο. Γιατί γελάς? Τώρα όλο το ίδιο, και ώρα ταξίδι έχουμε. Έχουμε άλλα δύο. Η παράσταση του Τσίτσικου. Να με σε γαμώτο. Ωραία. Να ριζόμαστε από κάπου. Τα εισιτήριά σας παρακαλώ. Θα πάρουμε περισσότερα. Θα πάρουμε κανένα Τα εισιτήριά σας παρακαλώ για έλεγχο. Αλλά δύο έχουμε λες. Αυτό που βγαίνει, έτσι. Ναι. Όχι. Όχι παιδί. Πώς. Θα και ένα δύο. Να ριζόμαστε από κάπου. Πόσο είναι το Μας έχει κόλπο. Πανίγυρο. Τόσο απλά. Dankeschön, mate. Άνοιξε το παράθυρο. Συγγνώμη αδερφέ, σου φαίνεται αστεία η φωνή μου? Μα καθόλου. Αυτό έλειπε. Αυτό λέω κι εγώ. Πω μας. Πιες το. Τώρα μαλάκα. That's the shit. Ξέρεις να θυμίζεις το Joker του ρε μαλάκα. Το τρένο αναχωρεί στις 7 και πόσο?
8 παραδόσεις. Α, 8 πήγε. Εντάξει, sorry. Πώς τα έφτιαξε. Εντάξει, sorry. Εντάξει, sorry. Γιατί? Μαλάκα ακόμα ήλιο. Ναι ρε φίλε. Δεν μπορώ να γελάσω μαλάκα, μου βγαίνω από το οξυγόνο. Μαλάκα, ξαλάσαμε. Τι να πω. Ω Παναγία μου, αυτό ήταν. Αυτό γέλιο το μαλάκι δεν βάζω. Να ριζόμαστε Ναι, αλλά με το τέτοιο, με το ήλιο. Συγγνώμη, κορίτσια, από πού είστε? Μα γιατί είναι πρωτότυπο καμάκι. Γιαλορέι. Για να μαλάκα. Δείχτα. Καντήλια. Σε πάει με τίποτα αστείο. Λέγε ρε, καραγκιόζη, λίθιε, στο διάλο σπουρνάρι, βλήμα, βόδι, λίθιε. Τελείωσε. Δεν το πιστεύω, τελείωσε. Όχι Παναγία μου. Οπότε μαλάκα, κατευθείαν και YouTube είστε, εντάξει. Α, καλά, αυτό δεν έχει σηκωθεί. Κάτσε με.